14 χρόνια μετά από εκείνο το μοιραίο πρωινό της 23ης Σεπτεμβρίου του 2011, η οικογένεια της άτυχης Τζενέιντα σήμερα θεωρεί ότι δικαιώθηκε. Δικαιώθηκε με μια ομόφωνη απόφαση του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου Πειραιά, με την οποία ο κατηγορούμενος κηρύχθηκε ένοχος όπως κατηγορούταν για όλα τα ποινικά αδικήματα και του επευλήθη ποινή ισοβίου καθήρξεως και 16 έτη. Όλα αυτά τα χρόνια δώσαμε έναν πολύ μεγάλο αγώνα, γιατί η υπόθεση αυτή αρχικά είχε τεθεί στο αρχείο αγνώστων δραστών. Κάναμε ανάσυρση της υπόθεσης από το αρχείο και ξεκίνησε πάλι να διεξάγεται κυρία ανάκριση, προκειμένου να διακριβωθούν οι συνθήκες και τα αίτια θανάτου του παιδιού. Συγκεντρώσαμε πάρα πολλά στοιχεία, όχι μόνο μαρτυρίες, αλλά και ζήτησα τη βοήθεια ειδικών επιστημόνων, πραγματογνωμόνων, προκειμένου να εισφέρουμε στην δικαιοσύνη όλα εκείνα τα στοιχεία για να διακριβωθεί η αλήθεια, το τι πραγματικά συνέβη. Ο κατηγορούμενος, προκειμένου να εξαφανίσει τα ίχνη του από τις ασιελγείς πράξεις που είχαν προηγηθεί εις βάρος της Τζενέιντα, την περιέλουσε με έφλεκτο υγρό και της έβαλε φωτιά και την έκαψε ζωντανή. Πρόκειται για ένα έγκλημα απίστευτης αγριότητας. Το παιδί αυτό βίωσε ένα φρικτό θάνατο. Είναι η πιο συγκλονιστική υπόθεση στην καριέρα μου, δεδομένου ότι 14 χρόνια μετά μια οικογένεια δικαιώνεται και η αλήθεια μπορεί να άργησε να φανεί, όμως η δικαιοσύνη απονεμήθη σωστά και πραγματικά έχουμε μια απόφαση η οποία δικαιώνει την ψυχή του άτυχου κοριτσιού.